Hey pretty monsters! Καλώς ήρθατε για ακόμη μια φορά στο κανάλι μου. Είμαι ο Προκόπης και μαζί ασχολούμαστε με το μακιγιάζ και το beauty. Όπως βλέπετε σήμερα έχω ξυριστεί και λέω. Λοιπόν, πάμε να δούμε το μακιγιάζ για σήμερα.
Λοιπόν, Pretty Monsters, κάπου εδώ έχουμε φτάσει στο τέλος αυτού του βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, μην ξεχάσετε πριν να πατήσετε χ για να βγείτε, κάντε εγγραφή από κάτω. Επίσης, θα περιμένω τις δικές σας φωτογραφίες στον προσωπικό μου λογαριασμό στο Instagram που εφαρμόσατε αυτό το μακιγιάζ πάνω σας. Bye, Pretty Monsters!